Αν θέλεις lifting εφέ στο πρόσωπό σου με απολύτως φυσικά συστατικά και ελληνική εταιρεία, σου έχω την Καράρμπο και μία σειρά με γκρίζο σκλήθρο. Τι είναι τώρα αυτό? Πρόκειται για ένα πολύ σπάνιο δέντρο, το οποίο το βρίσκουμε μόνο στο δάσος του Καράντερε, παρακαλώ, εκεί στη Δράμα. Αντέχει σε θερμοκρασίες έως και μείον 41 βαθμούς Κελσίου και είναι πλούσιο σε λουπιόλι. Πρόσεξε τώρα, αυτό το συστατικό το έχει πάρει εκεί το αγαπημένο μας Καράρμπο και το έχει βάλει σε δύο προϊόντα. Ένα σέρουμ, το οποίο μόλις χρησιμοποίησα, και μία κρέμα. Τώρα, όπως είδες, ξεκίνησα με το σέρουμ. Το απλώνω με ταμποναριστές κινήσεις στο πρόσωπο, το αφήνω 5 λεπτά και αυτό που νιώθω κατευθείαν είναι το lifting effect αυτό. Τι κάνει? Ανυψώνει και σμιλεύει ξανά το οβάλ του προσώπου. Έρχεται να γεμίσει τις ρητίδες, γι' αυτό εγώ βάζω και λίγο παραπάνω ποσότητα και επιμένω εκεί που έχω τις πιο έντονες ρητίδες. Έρχεται να ενεργοποιήσει την παραγωγή κολαγόνου και ελαστίνης. Και ολοκληρώνοντας την περιποίησή μας με την κρέμα, κοιτάξτε το ωραίο χρώμα, αναπληρώνουμε και τα λιπίδια, τα οποία φθήνουν με το χρόνο. Και έξτρα βοηθάει και στις δυσχρωμίες του δέρματος. Αν έχετε πανάδες, κοιλίδες, δοκιμάστε την και θα κάνει δουλίτσα. Κοιτάξτε εδώ τη λάμψη, κοιτάξτε το τραβάω λίγο εδώ το δέρμα, λάμψη που αφήνει στην επιδερμίδα. Θέλω να πω για τις υφές από Καράρμπο, είναι βελούδινες, είναι μεταξένιες πραγματικά, είναι τέλειες βάση οι κρέμες τους για μακιγιάζ και το αποτέλεσμα είναι μοναδικό. Ένα ελληνικό μπραντ το οποίο έχω ξεχωρίσει και το οποίο δεν θα βαρεθώ να σας μιλάω γι' αυτό. Πάω τώρα να κάνω το μακιγιάζ μου.